θάνατος ο Ποσειδώνας από τους Αιθίωπες, αντίκρισε τον Οδυσσέα. Άλλαξαν λοιπόν γνώμη οι θεοί και τον άφησαν να φύγει, αλλά να μην με λένε κοσμοσύστη αν δεν το κάνουν να δει ξανά το χάρο με τα μάτια του. Τι άλλο με περιμένει τον Άμπειρο? Όσα μου είπε η Σεά επαληθεύονται, αφού ο Δίας προκάλεσε αυτή την τρικυμία. Αχ, να πέθαινα στην Τρία, και τώρα θα με τιμούσαν οι Αχαιοί. Μα είναι γραφτό να χαθώ άδοξα εδώ. Τι φταίει ο καημένος και οδύρεται στο πέλαγος? Δύσμηρε, γιατί ο Ποσειδώνας μαζί σου τα έβαλε, κι όμως δεν θα μπορέσει να σε θανατώσει. Άσε τη σχεδία και κολύμπα ως το νησί των Φεάκων. Πάρε και αυτό το μαγνάδι και όταν φτάσεις, πέτα το στο πέλαγος. Λες για κακό μου να μου το λέει. Πάντως εγώ σκέφτομαι κάτι καλύτερο. Όσο βαστάξουν τα μαζέρια, θα μείνω στη σχεδία και μόνο όταν διαλυθούν θα πέσει στο νερό. Λοιπόν αυτό θα κάνω, μου φαίνεται και το συμφερότερο. Σκέτη, θεομηνία. Περιπλανήσου λοιπόν στο πέλαγος, μήπως και συναντήσεις ποτέ τους ανθρώπους. Και αν αυτό γίνει, δεν μπορείς να πεις πως πέρασες και λίγα. Τελικά ο Ποσειδώνας κίνησε προς τις Αιγές.